Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα challenge που σημαίνει στα ελληνικά προσπάθησε να μην γελάσεις, try not to laugh. Είμαι με τον Βαγγέλη. Λοιπόν, όποιος γελάσει παίρνει πόντο ο αντίπαλος και όποιος φτάσει στους 5 πόντους νικάει και τελειώνει το βίντεο. Λοιπόν, αρχίζουμε. Ο Βαγγέλης έχασε, νικάω 1-0. Ένα. 2-2 το σκορ. 3-3 το σκορ, παιδιά. Τέσσερα, γελάμε και οι δύο, δεν ξέρω γιατί. 5-4 νίκησα. Λοιπόν, νίκησα. Τώρα απλά θα δείτε λίγο τα βιντεάκια εδώ. Και αν μην γελάσετε, γελάσετε. 6-4 κιόλα. Πάει να φύγει τώρα, χοντρή, το έχω δει αυτό. Την πατσάλισε. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, δεν έχουμε πολύ χρόνο, γι' αυτό κάνουμε μικρό βίντεο. Σας κλείνουμε, γεια.